τραγούδι. Είναι το δάχτυλο στην καρδιά. Δεν το... Είναι το δάχτυλο μπροστά. Το έρμα. Ναι, θα σε βλέπω σε δείχνω τα δικά μου. Να χορεύουν τα αυτά, είδες. Πάτησε ένα κουμπί και βγαίνει κόκκινο τώρα εδώ. Τώρα ποιο να πατήσω? Το άσπρο πατά. Ξέρω εγώ τι γίνεται ρε Θόδωρε. Εμένα γράφει εκεί πάνω, θα γράφει. Τι κάνω κι εγώ δεν ξέρω, διαβάζω τι κάνω. Πάντως το δικό μου γράφει. Άντε το ρε. Εκεί, που λέει βίντεο μέσα. Βίντεο, ναι, πάτε σε μέσα τώρα. Εδώ, ναι. Μην και τα βγάζει κόκκινο. Πού βγάζει κόκκινο? Να, εδώ. Ότι παίρνει, μετράει τώρα, πόσο ώρα θα πάρει. Όταν για να σταματήσει θα πατήσει αυτό. Τώρα παίρνει, Μετά ποιο πατάμε για να σταματήσει? Να μην πατήσουμε τώρα, το γιατί γράφει τώρα. Θα το σταματήσεις? Όχι, όταν τελειώσουμε τώρα. Χορεύουν τώρα τα Ναι, παίκ. ναι, το ζορμπά. Πάντως εγώ τα χόρτα τα έβγαλα. Δεν ξέρω άμα πήρα και τη λίμνη. Τα χόρτα σίγουρα τα έβγαλα εδώ πέρα όλα.